Ενότητα 1 η τιτανομαχία. Στην αρχή υπήρχε μόνο το χάος. Πυκνό σκοτάδι σκέπαζε τα πάντα, ώσπου από το χάος γεννήθηκε η γη και από τη γη τα βουνά, η θάλασσα και μετά ο ουρανός με τον ήλιο, το φεγγάρι και τα αστέρια. Τότε ο ουρανός και η γη ενώθηκαν και γέννησαν τους Τιτάνες. Μα ο ουρανός φοβόταν πως κάποιο από τα παιδιά του θα έπαιρνε το θρόνο του. Γι' αυτό τα έκλεισε όλα στα βάθη της γης. Όμως ο γιος του ο Κρόνος, ο πιο δυνατός από τους Τιτάνες, τον νίκησε και έγινε αυτός όλου του κόσμου αρχηγός. Παντρεύτηκε τη Ρέα και γέννησαν 3 θεές και 3 θεούς, την Ήρα, την Εστία και τη Δήμητρα, τον Πλούτονα, τον Ποσειδώνα και τον Δία. Μα και ο Κρόνος φοβόταν πως κάποιο από τα παιδιά του θα έπαιρνε το θρόνο του. Γι' αυτό όταν γεννιόνταν τα κατάπινε. Απελπισμένη η Ρέα πήγε και γέννησε το έκτο της παιδί, τον Δία, σε μια σπηλιά, σε ένα βουνό της Κρήτης. Έκρυψε το παιδί εκεί. Το φρόντιζαν οι νύμφες και έπινε το γάλα μιας κατσίκας, της Αμάλθειας. Στον Κρόνο έδωσε να καταπιεί μια φασκιωμένη πέτρα. Όταν ο Δίας μεγάλωσε, πάλεψε με τον Κρόνο και τον ανάγκασε να βγάλει τα 5 αδέλφια του που είχε καταπιεί. Άρχισε τότε ένας πόλεμος. Από τη μια οι Τιτάνες και από την άλλη οι Θεοί. 10 χρόνια κράτησε η τιτανομαχία. Νίκησαν οι Θεοί και τους Τιτάνες τους έριξαν στα Τάρταρα. Μετά οι Θεοί πάλεψαν με τους Γίγαντες. Η γιγαντομαχία κράτησε πολύ καιρό. Νίκησαν όμως και πάλι οι Θεοί. Έτσι ο Δίας έγινε κυρίαρχος όλου του κόσμου. Παντρεύτηκε την Ήρα και μαζί με τα παιδιά του και τα αδέλφια του εγκαταστάθηκε στον Όλυμπο.